Καλησπέρα σε όλους και όλες. Καλησπέρα σε όλους και όλες. Θέλω να ευχαριστήσω για την επιλογή μου ως υποψήφια στο ψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία στη Μεσσηνία στις κρίσιμες αυτές εθνικές εκλογές του Μαΐου. Είναι τιμή μου, αλλά ταυτόχρονα και υποχρέωση, να καταβάλω το μέγιστο των δυνάμεών μου στο κάλεσμα του Προέδρου μας Αλέξη Τσίπρα και της Κεντρικής Επιτροπής σε πρωτιά στις κάλπες της 21ης Μαΐου και στη δημιουργία προοδευτικής διακυβέρνησης στη χώρα. Είμαι βέβαιη ότι ανεξάρτητα από την ατομική προσπάθεια που θα δώσει ο καθένας και η καθεμιά, μπορούμε να υποσχεθούμε ότι όλοι οι υποψήφοι και οι υποψήφιες θα στηρίξουμε τους εκλεγμένους βουλευτές και εκλεγμένες βουλεύτριες στο νομό την επόμενη μέρα των εκλογών στα νέα καθήκοντά τους. Είμαστε ένα κόμμα που προσπαθούμε να φέρουμε νέες σχέσεις ανάμεσα στην κοινωνία και την πολιτική. Γιατί δεν είμαστε οι ίδιοι με τη Νέα Δημοκρατία. Γιατί είμαστε οργανικό μέρος της αριστεράς, που μας έμαθε να κινητοποιούμε τις κοινωνικές δυνάμεις για την πατρίδα μας και τους εργαζόμενους και τις εργαζόμενες. Φτάνοντας τώρα στη διεκδίκηση της κυβέρνησης με κορμό το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία και Πρωθυπουργό τον Αλέξη Τσίπρα. Ο ρόλος του βουλευτή και της βουλεύτριας του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία πρέπει να είναι η φωνή της κοινωνίας και του κόμματος μέσα στο κοινοβούλιο. Νιώθω την ανάγκη να το υπογραμμίσω και ως ενεργό μέλος του εκπαιδευτικού κινήματος και της δημόσιας εκπαίδευσης. Ο βουλευτής και η βουλεύτρια πρέπει να αναδεικνύουν τα τοπικά προβλήματα, τις ελλείψεις στις υποδομές, ιδιαίτερα τις ανάγκες των νέων ανθρώπων για στέγαση και εργασία, για τη ζωή στο χωριό και στα αστικά κέντρα του νομού μας και με βάση τις αναπτυξιακές ανάγκες να μάχεται στον τόπο του. Σήμερα διεκδικούμε να κυβερνήσουμε όχι μια δεύτερη φορά, αλλά ζητάμε από τον ελληνικό λαό μια πρώτη ευκαιρία για το ΣΥΡΙΖΑ. Όταν κυβερνήσαμε, είχαμε υποχρέωση να συμμαζέψουμε τα άπλυτα της χρεοκοπίας και να μαζέψουμε 37 δις στα δημόσια ταμεία. Δεν είχαμε την ευκαιρία να δαπανίσουμε 50 και 60 όπως τώρα η Νέα Δημοκρατία. Γιατί πρώτη φορά μας δίνεται η δυνατότητα να ξεδιπλώσουμε ένα ρεαλιστικό πρόγραμμα που να καλύπτει το αίτημα δικαιοσύνη παντού. Αυτό το πρόγραμμα μας δίνει το έδαφος και τη δυνατότητα να συνομιλήσουμε με τις άλλες όμορες προοδευτικές δυνάμεις για το σχηματισμό προοδευτικής κυβέρνησης της 21 Μαΐου. Προτείνουμε ένα νέο αναπτυξιακό κράτος με διαφανείς λειτουργίες για την κοινωνία, μοχλό για την αλλαγή του παραγωγικού υποδείγματος. Οι συνεργασίες αυτές που επιδιώκουμε στην κορυφή θα πολλαπλασιάζονται στις τοπικές κοινωνίες και στις περιφέρειες της χώρας, δημιουργώντας τη βάση για μια νέα δυναμική στροφή και συμμετοχική διακυβέρνηση κοντά στα κοινωνικά προβλήματα, στον αντίποδα των μονοκομματικών αυτοδυναμιών που τόσα δεινά έφεραν στη χώρα, όπως το τραγικό δυστύχημα των τεμπών, τη φτωχοποίηση, τις απευθείας αναθέσεις, τα ουρανοκατέβατα κέρδη, τον αυταρχισμό, τις παρακολουθήσεις κλπ. Θέλω όμως να επισημάνω την ισχυρή σχέση των κεντρικών πολιτικών με τα θέματα της τοπικής ανάπτυξης. Για τα μεγάλα έργα της Μεσσηνίας χρειάζεται για να είμαστε αποτελεσματικοί να αθροίσουμε τις δυνάμεις μας, τις κοινωνικές, πολιτικές και αυτοδιοικητικές. Ας πούμε κάποια παραδείγματα, ο δρόμος Τσακώνα Καλό Νερό Πύργος έχει καθυστερήσει σοβαρά, ενώ το Καλαμάτα Ριζόμυλος Πύλος Μεθόνη ταλανίστηκε από το διχασμό της Νέας Δημοκρατίας για τη χάραξή του. Σημαντικό θέμα ανάπτυξης είναι η λειτουργία εκ νέου ηλεκτροκίνητου τρένου κανονικής γραμμής Καλαμάτα Πύργος και της δημιουργίας στην απόλυξή του τύπου προαστιακού γύρω από την Καλαμάτα. Σημαντικό θέμα για τη Μεσσηνία η αξιοποίηση και ανάπτυξη του ορεινού όγκου του Ταϊγέτου με φιλοπεριβαλλοντική διαχείριση σε όφελος και των τοπικών κοινωνιών. Όσον αφορά τη διαχείριση των επίγειων και υπόγειων υδάτων, είναι προφανές ότι δεν αρκούν τα δύο φράγματα, το Μιναγιώτικο και το Φιλιατρινό. Χρειάζονται πολλά μικρά και λιμνοδεξαμενές για να μπορέσουμε να διαχειριστούμε με ευνοϊκότερους όρους την κλιματική κρίση. Στον αγροτικό τομέα χρειάζονται συνέργειες ανάμεσα σε Υπουργεία, Περιφέρεια, Δήμους, Πανεπιστήμιο, ΔΑΟΚ, ώστε να πετύχουμε το μέγιστο αποτέλεσμα. Να δημιουργηθεί υποστηρικτικό και προστατευτικό πλαίσιο. Ιδιαίτερα τώρα πρέπει να υποστηριχθούν οι σταφυδοπαραγωγοί που βρίσκονται σε σημείο απελπισίας και να ενταχθούν οι έλεγχοι στην εισαγωγή πατάτας για να προστατευτούν οι παραγωγοί μας. Να στηριχθούν οι επαγγελματίες με δόση για τα χρέη και απαλλαγή από προσαυξήσεις.
να στηριχτούν οι δομές για την προστασία των κακοποιημένων γυναικών που υπάρχουν και στην Καλαμάτα και κινδυνεύουν να κλείσουν. Φίλες και φίλοι, με τη νίκη του ΣΥΡΙΖΑ, ο λαός μας δίνει μια σαφή και αυστηρή, θα έλεγα, εντολή σε όλες τις προοδευτικές δυνάμεις. Προοδευτική κυβέρνηση συνεργασίας τώρα. Χωρίς τις περιπέτειες της αλυσίδας εκλογικών αναμετρήσεων που προτείνει και επιδιώκει η Νέα Δημοκρατία. Για μια κυβέρνηση μακράς πνοής που θα διαθέτει μια πρωτοφανή σε έκταση λαϊκή στήριξη. Σας ευχαριστώ.